αρκετό και σήμερα θα παίξουμε ένα θέμα mobile. Έχω αρκετό καιρό να παίξω. Είναι αλήθεια. Οκ. Ξέρω πως θα χάσουμε, αλλά σίγουρα πως θα χάσουμε. Έχω βρει αυτόν τον καλό παίχτη. Αλλά έχει πολύ shooting, αλλά άμα οι άλλοι δίνουν 30 και 40 χιλιάδες να πάρουν τερματοφύλακα, δεν τους το βάζω. Αυτός είναι ανώτερος από μένα. Πριν είχα παίξει ένα μάτσο μόνος μου και είχε ο αντίπαλος Ρονάλντο, είχε πολύ καλούς παίχτες. Όλοι οι κόκκινοι ήταν οι παίχτες του. Πάμε. Αμυνά, δεν είμαι καλό. Κάτι κάναμε. Δεν έχεις space. Αλλά τι ήταν αυτό? Πού εσύ έχεις shooting? Εσύ δεν έχεις space. Παλένσια έχει και τα δύο, αλλά μέχρι να πάρει την μπάλα. Εδώ μια κεφαλιά, γκολ. Ποιον έχει τέρμα? Ναι, αγόρασα χωρίς βίντεο πάλι. 4 παίχτες. Αγόρασα με 22.000 το Forster, τον τερματοφύλακα μου. Είχε 77 rating. Και είναι αρκετά καλός, μπορώ να πω. Κονέ τώρα δεν έχει και πολύ pace. Τώρα από εκεί τα βαράω και τα βάζω αν έχω καλύτερους παίχτες, γιατί αυτή η ομάδα μου δεν μ' αρέσει. Γιατί έχω και άλλο σύστημα που έχω παίχτες με φάουλ στο επιθετικό μου σύστημα. Είναι αμυντικό και δεν βάζω τίποτα. Όχι ρε, δεν Σέρχιο Ράμος. Σέρχιο Ράμος. Δεν τον νίκησαμε. Εντάξει, δεν ήταν και κάτι φοβερό. Λοιπόν παιδιά, κάπου εδώ θα κλείσει το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, κάντε μια εγγραφή κάτω στο κανάλι για την ενημέρωση για το παρακάτω βίντεο και γεια σας.